Βρισκόμαστε στην υποκατασκευή νέα πίστα καρτ διεθνών προδιαγραφών στα Σπάτα. Πρώτη φορά στην Ελλάδα μια πραγματικά επαγγελματική πίστα καρτ 13 τεχνικών και απαιτητικών στροφών, 1350 μέτρων μήκους, 8 έως 10 μέτρων πλάτους, σε μια έκταση 75 στρεμμάτων που θα ονομάζεται Speed Force International Raceway. Η πίστα έχει όλες τις διεθνείς προδιαγραφές. Έχει πέσει, όπως βλέπετε, το πρώτο στρώμα ασφάλτου και άμεσα ξεκινάει και η δεύτερη και τελική στρώση. Στα τέλη του καλοκαιριού θα είναι έτοιμη στο 100%. Ο στόχος για αυτή την πίστα είναι να πάρουμε άμεσα πανευρωπαϊκό αγώνα αλλά και παγκόσμιο.